Είναι όμορφοι. Είναι δυνατοί. Είναι ταλαντούχοι. Είναι διάσημοι. Είναι αντίπαλοι. Η Poker Stars, ο μεγαλύτερος διαδικτυακός τόπος πόκερ στον κόσμο, παρουσιάζει 8 σκληρούς παίκτες σε 3 θανάσιμες αναμετρήσεις σε ένα τραπέζι πόκερ. 20.000 ευρώ θα πάνε για φιλανθρωπικούς σκοπούς. 15.000 ευρώ ο πρώτος, 5.000 ευρώ ο δεύτερος. Οι νικητές θα προσφέρουν τα κέρδη τους στο ίδρυμα που θα διαλέξουν. Καλώς ήρθατε στο εορταστικό τουρνουά Poker των Stars του 2011 από τη Βαρκελόνη. Tanto perderse, tanto buscarse, sin encontrarse. Me encierran los muros de todas partes. Barcelona, te estás equivocando. No puedes seguir inventando que el mundo sea otra cosa. Γεια σας! Ή μήπως καλύτερα πρέπει να πω όλα. Γιατί βρισκόμαστε στην πανέμορφη και Βαρκελόνη, show της πόκερ. Είδαμε πόκερ όμως. Σαν αυτούς που θα παίξουν είναι πρόσωπα πάρα πολύ γνωστά σε εσάς. Γιατί όποιος καταφέρει να κερδίσει, θα μπορέσει να προσφέρει χρήματα σε ανθρώπους που το έχουν πραγματική ανάγκη. William, όλα. Όλα, Γιώργο. Βρισκόμαστε στο EPT της Βαρκελόνης για την 7η σεζόν και παράλληλα διοργανώνεται ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον φιλανθρωπικό τουρνουά. Βρισκόμαστε στο Arts Hotel. Και ο λόγος που βρισκόμαστε εδώ είναι γιατί εδώ η Poker Stars διοργανώνει και το EPT, ένα πανευρωπαϊκό τουρνουά πόκερ. Εδώ λοιπόν θα ξεκινήσουμε και εμείς το μικρό μας φιλανθρωπικό τουρνουά με τον πρώτο ημιτελικό, όπου στο τραπέζι θα καθίσουν ο Γιάννης Τάνκογλου, η Δέσποινα η Καμπούρη, η Πηγή Δεβετζή και ο Σάββας ο Κούμπουρας. Προβλέπεται ένας πολύ συναρπαστικός αγώνας γιατί και ο Γιάννης και η Πηγή και ο Σάββας και η Δέσποινα είναι αποφασισμένοι να κερδίσουν για να μπορέσουν να χαρίσουν τα χρήματα, τις 20.000 ευρώ, σε ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα που εκείνοι έχουν επιλέξει. Τι έχεις έρθει να κάνεις στη Βαρκελόνη, Γιάννη? Ήρθα να παίξω πόκερ με διάφορο κόσμο για ένα φιλανθρωπικό σκοπό. Μάλιστα. Και πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Πολύ καλά. Έχεις έρθει να παίξεις πόκερ? Βεβαίως. Το περίμενα πάρα πολύ καιρό. Το περίμενα. Το φανταζόμουν ότι θα ήθελα κάποια στιγμή να συμμετέχω σε ένα τέτοιο τουρνουά. Άμα κερδίσεις, τα χρήματα πού θα πάνε? Πιστεύω να κερδίσω, γιατί δεν θέλω πάλι να βγω δεύτερη όπως το τριπλό. Μια ζωή δεύτερη. Λοιπόν, θα κερδίσω και τα χρήματα θα πάνε στην Εθνική Ολυμπιακή Ακαδημία της Ελλάδας, που δημιουργεί προγράμματα για αθλητές με νοητική στέρηση. Πάντως να σου πω ότι και δεύτερη αν έρθεις, πάλι κερδίζεις. Α, πολύ ωραία τότε. Κερδίζεις αντί για 15, 5.000 ευρώ. Εύχομαι όμως να μην είμαι γουρλού σε αυτό που θα κερδίσει και να χάσω. Τα λεφτά θα πάνε για πολύ καλό σκοπό. Πού θα πάνε? Θα πάνε στο Σωματείο Προστασίας Αδέσποτων Ζώων, stray.gr. Θα πάνε στο Ίδρυμα Θεοτόκος. Είναι φιλοξενεί παιδιά με νοητική στέρηση και αναπτυξιακές Δυσκολίες. ναι. Μάλιστα. Θέλω πάρα πολύ να κερδίσω να δώσω τα χρήματα εκεί. Τα χρήματα πού θα τα δώσεις? Στο Ίδρυμα Κιβωτός θα τα δώσω, γιατί έχω ακούσει ότι κάνει αρκετά σοβαρό έργο. Πολύ ωραία. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Α, χαμογελάκια, ποτάκια, χαλαρότητα. Μετά να τους δω, Αυτό μόλις μη φίλα να δω. Έχω το κληρονομικό χάρτη. Αλήθεια. Για πες. Ζητάγαμε και γκάνια. Αλήθεια. Που γνωρίζει, αλλά ο άπας. Βαρκελόνη. Να πούμε Τα blinds και έξις, αλλά νομίζεις. στην πορεία, Γιώργο. Αυτό μ' αρέσει που κάνει με το χέρι. Χράτς! Ο Γιάννης λοιπόν έχει μακράν το καλύτερο φίλο, έχει 3 πεντάρια. Ο Σάββας έχει μακράν το μεγαλύτερο άγχος. Τον βλέπω, έχει αγχωθεί τώρα. Νομίζω ότι είναι και πιο έμπειρος και θέλει να το δείξει στο τραπέζι, δεν θέλει να χάσει. Και ο Στάγκογλου ξέρει. Ασχολούταν παλιότερα. Okay. Αφού το θέλεις έτσι, έτσι θα γίνει. Η Δέσποινα θα μπει με άσο βαλέ, χωρίς κάποιο ζευγάρι. Μέσα και ο Σάββας με τα διάρκεια του, λοιπόν. Ο Σάββας τόση ώρα θόρυβος. Εγώ τώρα για να ανοίξει το άλλο πρέπει να ποντάρω κι εγώ 400, έτσι. Ναι, θα ποντάρω κι εγώ. Πηγή calls, αυτό μ' αρέσει πολύ. Πηγή calls. Όλοι οι παίχτες λοιπόν ακόμα είναι στην παρτίδα. Παιχνίδι είναι, μην το Τώρα αυτός ο τύπος που μοιράζει τα χαρτιά και έχει από πίσω του αυτή την κυρία που κάθεται πάνω από το κεφάλι του είναι ωραίο.
Δεν ξέρω γι' αυτόν, δεν νομίζω ότι τον επηρεάσει και πάρα πολύ. Πάλι χτυπάει η πηγή. Checks. Ο Γιάννης θα ποντάρει τα 3 του πεντάρια, βέβαια. Ή αφήνεις τα φύλλα σου. Αφήνω. Ένα πολύ καλό turn για το Σάβα, έκανε full του 2 και έχει το καλύτερο φύλλο πλέον. Θα πάει πάσο η Δέσποινα. Όπα. Η καρδιά μου ισορρόπα. Μπράβο, Σάβα. Τι είναι αυτό? Πόσα είναι? Ο Σάβας πολύ σωστά θα κάνει raise εδώ πέρα. Δηλαδή πρέπει να βάλω 4 για να σε παίξω. Θα κάνει raise στις 800 μάρκες, ένα μικρό raise, το μικρότερο δυνατό. Και βεβαίως θα κάνει το call ο Γιάννης. Η πιο σωστή είναι η πηγή που φοράει και το καπελάκι που είναι branded. Αυτό το πλάνο είναι όλα τα λεφτά του Σάβα. Πω, τρομερό river. Μεγάλες ανατροπές στην παρτίδα. Πλέον το καλύτερο φύλλο έχει ο Γιάννης. Για να δούμε αν θα κάνει raise. Ξέρεις τι θέλω να κάνεις? Πες μου. Θέλω κάποια στιγμή που θα ανατραπεί κάτι να κάνεις αυτό που κάνουν το «Ω!» Έτσι να το... Θα προσπαθήσω. Τους βγάζει τα χαρτιά του και «Ω!» τελευταία στιγμή. Όπα. Ξανά όπα. The Greek way. Ο Σάββας λοιπόν θα κάνει raise 2.000 ακόμα μάρκες. Και βεβαίως θα κάνει το call. Ακραίο. Ο Γιάννης. Πολύ άτυχος ο Σάββας. Έχεις πολύ καλό φίλο, σε τσακίζει το δεκάρι που βγαίνει το τελευταίο. Κάνει full 5 με δεκάρι. Πάμε να δούμε ποιος είναι και ο μυστήριος τύπος που κάθεται από πίσω. Έχω κοντά μου τον Άλεξ Ζερβό, ο οποίος είναι επαγγελματίας παίκτης του πόκερ και είναι μέλος της ελληνικής ομάδας του Poker Stars, σωστά? Πολύ σωστά. Και τι άλλο ακόμα έχουμε να πούμε για σένα, Άλεξ? Πρόσφατα διακρίθηκα σε ένα World Championship of Online Poker. Κέρδισα ένα χρυσό bracelet και τώρα έχω έρθει εδώ πέρα για το EPT της Βαρκελόνης. Μπορώ να σου δανείσω από τα δικά μου λεφτά. Δεν είναι εποχές να δανείζεις λεφτά, παιδί Από τα μου. δικά μου λεφτά, αν θέλω. Όχι, ρε. Να προσθέσουμε επίσης ότι ο κάθε παίκτης διαθέτει μια κόκκινη κάρτα που αν τη δείξει σημαίνει ότι θα χρειαστεί τη βοήθεια από τον επαγγελματία παίκτη που είδαμε πριν, τον Άλεξ. Μία φορά Αναγκαστικά ο το λιγότερο καθένας. είναι 600. Ναι, αναγκαστικά. Τα blinds έχουν ανέβει. 300 μάρκες είναι το small blind, 600 το big blind και η Δέσποινα θα κάνει call, θα παίξει συντηρητικά το φύλλο της, έχει άσο 5 και ο Σάββας θα παίξει πολύ συντηρητικά τους ρηγάδες του, θα έπρεπε να κάνει raise, έχει ένα πολύ δυνατό φύλλο. Το ίδιο, απλά δεν έχει κανένα μάρκα γι' αυτό δεν... Όλοι κάνουν call πάντως, Ακριβώς, παίζουν συντηρητικά, είναι ακόμα αρχή, δεν θέλουν να ρισκάρουν πολλά και πολλά από τα φύλλα τα οποία έχουμε δει είναι φύλλα τα οποία τα παίζει με raise. Έλα, παιδιά, πέσαμε λίγο στο τραπέζι. Τι γίνεται? Έλα, παιδιά. Να σου πω. Με ανάπτυξη δηλαδή, έτσι. Ναι, ανεβάζει το ποντάρισμα όπως λέμε. Και checks. Είχαμε, ναι. Μπορώ να χτυπήσω το τραπέζι. Ναι, ποιος είναι? Σάβας. Για να δούμε λοιπόν, ο Σάββας δεν έκανε raise πριν το flop, δεν έχει λόγο να ποντάρει τώρα, είδε έναν άσο να βγαίνει. Μια μετάλλια, παιδιά. Εγώ βλέπω ότι χτυπάνε το τραπέζι, δεν απαντάει κανείς. Μπορεί να το σπάσουν σε λίγο. Τι έχουμε εδώ? Πάντως έχει πολύ κόσμο απ' έξω, έτσι. Ακριβώς, έχει ένα μεγάλο πεδίο παικτών, περίπου 750 άτομα. Ο Σάββας εδώ πέρα έχει κάνει τριπλή του ρίγα, βέβαια υπάρχουν και 3 σπαθιά, οπότε υπάρχει πιθανότητα κάποιου χρώματος, αλλά θα ποντάρει βεβαίως. Για 500. Εδώ που είμαστε, ό,τι γίνει. Για 500, Ποντάρει λοιπόν 1500 μάρκες, Εδώ που φτάσαμε, αυτό λέει και ο Σάββας. το παίξω. έτσι. Θέλει αρετή και τόλμη το πόκερ. Έχει βέβαια και ένα ζευγάρι από άσους, οπότε θα κάνει το call. Παιδιά, έχω ξεχάσει ένα κανόνα και δεν ξέρω τώρα αν πρέπει να ποντάρω ή όχι. Τι κανόνα? Μίλα, μπορείς να πάρεις τη βοήθεια. Πάρε βοήθεια. Ναι, αλλά να την κάψω από τώρα. Θες και τη δικιά μου, πάρεις και τη δικιά μου βοήθεια μετά. Μπορώ να της δώσω τη βοήθεια Περνάς μου. ωραία, περνάει ο χρόνος. Ωραία, θα σου δώσω και τη δικιά μου βοήθεια. Είδες αυρότητες. Να μου τη δώσει πρώτα εσύ. Έλα, πάρε τη. Ανοίξει το χέρι σου, Σάββας. Έχω ήδη έναν άσο πάνω μου. Και το άλλο φύλλο τι είναι 5. 5. Σπαθί, 5 τριφύλλι. κόπο ή καρό, δεν θυμάμαι. Το πρόβλημα είναι ότι έχει 3 τριφύλια κάτω. Και άμα έχει κάποιο 2 τριφύλια στο χέρι του, έχει χρώμα, σε κερδίζει. Ναι, αλλά αν εγώ έχω μόνο έναν άσο πάνω μου που τον έχω και έχει ήδη έναν άσο κάτω, μπορώ να τον πετάξω και να κάνω ένα ζευγάρι. Ναι, έχει ζευγάριά σου τώρα αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι άμα έχει κάτι καλύτερο. Εσύ το έχει αυτό. Να ποντάρω δηλαδή 1500 τώρα που έχει βάλει ο άλλο. Τώρα μπορεί να βάλει τα 1500 γιατί αυτοί δεν περιμένουν ότι έχει εσύ τον άσο. Αλλά άμα ξαναβαρέσουν δεύτερη γύρα. μετά ανοίγει άλλο ένα.
Πάντως ήταν καλή παρτίδα μας. Η δικιά μας η παρτίδα Πολύ καλή η δικιά σας. Ναι. Και άμα μπλοφάρουν όμως, γιατί ο Γιάννης μπλοφάρει συνέχεια. Πιστεύεις ότι. Δεν παίζει ο Γιάννης όμως. Α, ποιος παίζει? Ήρθε, παιδιά. Χαμογελαστή. Με τα βαΐων και κλάδων. Κρίμα που είμαι έξω σε αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, αγαπημένοι φίλοι, την πήρα την απόφασή μου. Θα δει και το δεύτερο φίλο της το οποίο δεν θυμότανε. Ένα μόβ και ένα κόκκινο. Και κάνει λοιπόν το call, βάζει 1500 μάρκες στο pot. Έφυγε με τον επαγγελματία και ήρθε, ξέρεις, και τα έχω σ' όλα. Καταλάβες. Δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβαίνει. Στο river λοιπόν ανοίγει ένα τεσάρι, δίνει 2 ζευγάρια στην πηγή. Checks. Για να ανοίξουμε τα φύλλα. Να τα ανοίξω τώρα. Όχι, θα Check. Να ανοίξουν. Ο Σάββας σταθερός. Σταθερός, βεβαίως δεν θα ποντάρει. Φοβάται το χρώμα μάλλον. Έχει ένα πολύ δυνατό φύλλο κατά τα άλλα. Φοβήθηκε ότι έχει φλός όμως. Ναι. Αυτό δεν ανέβα. Εγώ Έχεις θα τα ακούσει δείχνω. κάτι παραπάνω. Η Δέσποινα δεν φοβήθηκε ότι είχε φλός όμως. Δεν νομίζω ότι έχει καταλάβει αν κερδίζει ή χάνει. Αυτό λέει κιόλας. Έχεις φλός με τη βρωμιάρα. Έχεις 3 σπατιά. Πρόσεξε πώς μου μιλάς μπροστά στις κάμερες. Τελειώσαν οι καλοσύνες, αυτά ήτανε. Ναι, ρε, εσύ είναι πολύ καλό φίλο. Τι λες τώρα, τέλος. Τώρα νομίζω ότι θα καταλάβει ότι χάνει. Έκανε comeback. Πάνε οι μάρκες προς τη μεριά του Σάβα, ο οποίος θα πάρει κάποιες πίσω. Βγήκε έξω μαζί σου. Λες Γι' αυτό δεν μαζεύτηκα, θα το ανέβαζα κι άλλο. Αυτό το πιάνεις μια φορά το μήνα που έπιασε. Και επιστρέψαμε. William, Πίσω στη δράση λοιπόν. Τα blinds είναι στα ίδια επίπεδα, 300-600 μάρκες. Στακές. Από τώρα. Πρώτος μιλάει ο Σάββας, ο οποίος δεν θέλει να συμμετάσχει στην παρτίδα. Πολλοί παίχτες θα κάνανε raise με αυτό το φύλλο. Αυτός θα πάει πάσο. τα κάψε. Τάκαψε που λέμε, ακριβώς. Παίζει μόνο μεγάλο. Πόσα πρέπει να βάλω? Πολλά. Τι ωραία, κάνε τσεκ. Τίποτα, Χεράκι σου. Έκανε call η πηγή με ένα δυνατό φύλλο. Flop comes 3 of hearts, 5 of hearts, deuce of diamonds, and Giannis is first. Πρώτος λοιπόν μιλάει ο Γιάννης που είναι στο small blind. Έχει το καλύτερο δυνατό φύλλο σε αυτό το flop. Έχει την κέντα, τη χαμηλή, αυτή που ονομάζουμε wheel στο πόκερ. Πρέπει να βάλεις 600 πρέπει να βάλω. Ή πάσο. Μ' αρέσει αυτό που λες πάντα. Μπορώ να κάνω έτσι. Το λες πάντα, σε κάθε παιχνίδι. The spinner calls, Κάνει το call η Δέσποινα λοιπόν, η οποία κυνηγάει το χρώμα. turn card, Αυτό είναι το νόημα. Να βάλεις χρώμα στη ζωή σου. Έστω και στο τραπέζι εκεί πέρα. Το οποίο δεν κάνει όμως το turn. Έρχεται ένα μπαστούνι, το 3 μπαστούνι. Τα βρήκε μπαστούνια δηλαδή. Κάπως έτσι Γιώργο, και θα ξαναποντάρει ο Γιάννης. Ποντάρει 1000 μάρκες. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Αν έχω 4 και όχι 5, γίνεται κάτι? Δεν μπορούμε να σου Α, όχι. Εκτός κι αν έχεις τα ίδια. Τα Τον ίδιο αριθμό. καίω. Κάψτα. Ναι. Κάψτα λοιπόν. Άλλη μια απορία από τη Δέσποινα. Ήθελε να δει αν κάνει κάτι με 4 φύλλα αντί για 5. Εσύ σαν ηθοποιός νομίζω ότι παίζει λίγο και μια υποψία υποκριτικής ικανότητας στο να καταφέρεις να πλοφάρεις χωρίς να σε καταλάβει ο άλλος. Σίγουρα, ναι. Ναι, σε αυτό το παιχνίδι χρειάζεται. Αλλά απ' την άλλη, ξέρεις, πολλές φορές μπλοφάρεις, αλλά δεν έχει σημασία γιατί μπορεί η στιγμή να στα φέρει κάπως αλλιώς. Και πάλι κοντά σας. Μέχρι στιγμής ο Γιάννης είναι αυτός ο οποίος έχει πάρει ένα μικρό προβάδισμα. Έχει Γιάννης Rules. 34.900 μάρκες μπροστά του ο Γιάννης. 800. Έκανε απλά το call με ένα μικρό ζευγάρι. Έχει ένα ζευγάρι από πεντάρια. Θα κάνει το call για η Δέσποινα. Δεν σε κλέβουνε. 3K ήταν αυτό. Ακριβώς, και πρέπει να βάλει μόνο 400 μάρκες ακόμα στο pot. Το οποίο θα κάνει ο Σάββας. Έχουν ανέβει τα blinds, έχουν πάει στις 400-800 μάρκες. Έτσι στα τυφλά. Όχι απαραίτητα, γιατί αν σου γίνει δεκάρι flop θα comes κερδίσεις. deuce of clubs, 10 of Είναι diamonds. πολλές οι Κακές οι μεταβλητές, πιθανότητες πάρα να βγει πολλές. το δεκάρι. Κακές. Η Δέσποινα λοιπόν έχει το καλύτερο φύλλο, έχει το μεγαλύτερο ζευγάρι, ένα ζευγάρι από δεκάρια. Δεν είμαι σίγουρος ότι το ξέρει όμως ότι είναι το καλύτερο φίλο, έτσι. Νομίζω ναι. Θα το δούμε αν θα ποντάρει ή όχι.
Τώρα